έλα, έλα. Πάμε, μπράβο, έλα, ρε παιδί, έλα. Πάμε. Δεν τη βγαίνω καλά. Πάμε. Έλα, πάμε, άντε. Τρέλα! Έλα, Στέλιο, δεν πάρτε. βγαίνεις προς τα έξω. Όχι, έλα. Έλα, πάρτε σαν Πού να τη δεις άλλες φορές πιο έλα, πάμε, πήγαμε. Έλα ρε φίλου. Έλα, μπράβο και πέρα. Μπράβο, έλα, πάμε. Κάνε πίσω, για να μην έρθει. Μπράβο. Έλα. Δεν έχουνε φάει, έλα μαζί, έλα. Μπράβο, έλα. Από μέσα, άμα κάνει. Πάμε. Τρέξε να κάνεις γυμναστικούλα, πες. Γιατί είμαστε στο φιάρι από εκεί, άμα τον ρίξει κάτω να μπω. Πού πήγε? Γιατί είμαστε στο φιάρι, άμα τον ρίξει κάτω να μπω μέσα. Άμα τον ρίξει κάτω, τι θα κάνω? Το φιάρι όμως θέλω. Το έχεις πάρει βίντεο το σήκωμα που έκανε? Ναι, νομίζω δηλαδή. Ναι. Ναι. Είδες πέρα, τι νομίζω τα σηκώνεται. Κτίνος λέει. Πάμε. Έλα. Έλα. Έλα μαζί μου. Έλα. Έλα. Μα και έχεις τον υπολογιστή εδώ. Μπορεί να της αρέσει κιόλας το τρέξιμο, μωρέ. Δεν ξέρω τώρα τι κάνει. Τώρα εντάξει, κάνει και τσαμπουκάδες. Τώρα της αρέσει και το τρέξιμο. Έλα εδώ. Ρε Στέλιο, άμα Αυτό λέω ρε άμα ήθελε να σου κάνει ζημιά, θα είχε απλά, σκοτώσει ξέρεις, τώρα. έχει πάρει χαμπάρι ότι φοβάμαι όταν μου γυρνάει τα πόδια ή μας κάνει αυτό και μας κοιτάει να... Τι φοβάται το καλάμι αυτό? Τι να φοβάται το καλάμι? Φοβάται. Θα λέει αυτό το μπούστι εκεί έξω, πότε θα τον... Πώς θα τον εταρρύσει να Κάνε μια ορκία. Έλα.
βόλτα μικρή μπουκιά πες της. Πάμε. Α, καλά, κατάψε πρώτα. Πάμε, έλα, πάμε. Έλα. Έτσι, μπράβο, έτσι, ήρεμα. Έτσι. Είδες, ηρέμησε τώρα, το κάνει πιο ήρεμα. Και ούτε μου κοινάει τα... Έλα, τι από τώρα, τι. Μία βόλτα και φαΐ δεν έχει. Πάμε. Αλλά τι τούτη είναι αυτό. Πούτι λέει. Πούτι, Βαγγελιό. Θα σε κάνω αρνάκι. Πάμε, μπράβο. Έλα εδώ. Έλα, μπράβο, έλα. Τέλος, άστη τώρα. Έστρωσε χαρακτήρα τώρα το ζώο. Έστρωσε λέω. Θέλουνε δουλειά ρε. Έλα, άκουσε μωρή. Μπράβο. Μη φοβάσαι. Μπράβο.